Δάσκαλε που δίδασκες και λόγο δεν εκράτης. Είμαι σίγουρος πως όλοι γνωρίζετε αυτή την παροιμία. Αφού όλοι έχετε πέσει την παγίδα. Κύριε δάσκαλα, δεν μας άρεσε καλά. Ο Αντρέας Κράπας, ένα βούρλο και μισό. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω μαζί σας, κύριε Πισπίκο. Ο Αντρέης σας είναι πολύ γλυκό παιδί. Ευαίσθητο, τρυφερό και φιλότιμο. Σας παρακαλώ, πώς μου μιλάτε έτσι? Το παιδί μου δεν ξέρω. Ένας βλάκας και μισός είναι. Τις προάλλες τον έβαλα να μετρήσω στο 5. Μέτρα βρεζόνο στο 5 του είπα. Και άρχισε να μετράει. 1, 2, 3, 5. Το 4 άφατο. Πού θα πάει στη ζωή χωρίς να ξέρει το 4? Πώς θα μετράει τις αγελάδες? Κάθε 5 αγελάδες θα έχουμε μια φύρα. Δεν ξέρω τι φύρα θα έχετε τις αγελάδες, αλλά κι εγώ που είμαι μια δασκάλα, αν μου λέγανε μέτρα βρεζόνα στο 5, όχι μόνο το 4, αλλά και το 3. Μη σας πω και το 2 θα ξέχναγα. Το παιδί θέλει μια ζεστή αγκαλιά. Θέλει βάρηση και αγάπη. Το δικό μου παιδί θέλει ξύλο. Να το δίνετε. Αν να με συγχωρέσετε, κύριε Πισπίκο, αλλά εγώ τα παιδιά δεν τα δέρνω. Τι σόι δασκάλα είσαστε? Άμα δεν τα δένετε εσείς, θα πρέπει να τα δένουμε εμείς. Δεν μας λυπάστε λίγο. Κουρασμένοι άνθρωποι είμαστε. Κύριε Πισπίκο, δασκάλα είναι, δεν είμαι φούρτουλας. Η σύγχρονη παιδαγωγική απαγορεύει το ξύλο διαλοφάλου. Ο κόσμος προχωράει. Δεν μπορούμε να έχουμε απαρχαιωμένες αντιλήψεις. Δεν ξέρω τι μου λέτε. Αυτά τα μοντέρνα εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Εμείς εδώ στα μέρη μας τα παιδιά τα δένουμε. Άνθρωπος χωρίς ξύλο δεν γίνεσαι. Και τα γαϊδούρια τα χτυπάνε. Δεν είδα κανένα να γίνεται άνθρωπος. Εγώ έγινα. Το βλέπω. Μπράβο. Γι' αυτό σας έφερα αυτή την ερωτάτη βίτσα από το χωράφι μας. Λιγαριά και σας δίνω το ελεύθερο. Μα βρίστε του τον κιόλο. Μην επιμένετε, κύριε Πισπίκο. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το κάνω. Έχω κι εγώ παιδί και ξέρω. Ο Σεργιώζα μου είναι εξαιρετικό παιδί. Και ξέρετε γιατί? Γιατί ποτέ δεν άπλωσα χέρι πάνω του. Ποτέ δεν τον τιμώρησα και ποτέ δεν με φοβήθηκε. Ο φόβος είναι τροχοπέδι. Δεν ξέρω ποιο παιδί είναι αυτό το τροχοπέδι. Το δικό μου παιδί είναι κολοπέδι. Άμα θέλετε το καλό του, να το βαράτε. Και άμα θέλετε το καλό του δικού σας παιδιού, να το βαράτε κι αυτό, να σας φοβάται. Δεν θα μου πείτε καλά πως θα μεγαλώσω και το δικό μου το παιδί. Μπορεί να χάσει τον πατέρα του, αλλά είμαι μάνα και πατέρας μαζί. Ο Σεργιώζα μου είναι υπάκους και υπεύθυνος. Και δεν χρειάζεται να τον δίνω για να γίνει σωστός άνθρωπος. 13 χρονών. Και όχι που ξέρει να λύνει όλες τις εξισώσεις. Έχει κρίση και διαβάζει εφημερίδα από τα 5 του. Κυρία, ο Σεριώζα τελείωσε τα μαθήματά του, έκανε το μπάνιο του, έφαγε το βραδινό του, τώρα διαβάζει την εφημερίδα του και κάνει το τσιγαράκι. Τα ακούτε, κύριε Πισπίκο? Κι όλα αυτά χωρίς να του έχω κάνει ποτέ ούτε μία παρατήρηση. Τι έκανε, ρε! Κάνει το τσιγάρο του! Μάλιστα, κυρία. Τι λες, Βανιάσα! Τι είναι αυτό που λες, δεν είναι δυνατόν! Και όμως είναι. Βέβαια. Άμα από τα 5 του διαβάζει εφημερίδα, στα 13 του να μην κάνει κανένα τσιγαράκι. Σας παρακαλώ, κύριε Πισπίκα, τώρα μιλάμε για το δικό μου το παιδί! Πάτε τη βίτσα, κύριε δασκάλα, και μαυρίστε το. Τα παιδιά δεν μαθαίνουν αλλιώς. Τα πολλά τα χάτια θα κάνουν το δικό μου παιδί τιντί και το δικό σας χασικλί. Χαίρετε. Αχ, Παναγιά μου! Το παιδί μου καπνίζει! Τι να κάνω, τι να κάνω! Πρέπει να συγκρατηθώ! Πρέπει να ηρεμήσω! Πού ακουστική είστε σίγουρη του Νιάσα! Προσωπικά, κυρία, τον έχω πιάσει 2 φορές. 2 μέρες τώρα κάπνισα να λάπεις. Από του Νιάσα έχω γίνει του Μανιάσα. Και πού τα έχετε αυτά τα πράγματα! Από εσάς, κυρία. Ο δικός σας τον κάπνο πρέπει το γραφείο σας. Και πού είναι τώρα το χρωμόπεδο! Έχει κλειστεί πάλι στο γραφείο σας. Με τον τρόπο που γλυκό και να ζητηθεί και με τα πρώτα, όμως δεν πρέπει να αργήσετε. Σεργιώζα! Έλα εδώ, χρωμόπεδο! Έλα εδώ, ρε! Θα σε σκοτώσω, ρε! Φωνάρα, δεν θα καπνίσεις! Θα σου κάνω μαύρο το κόλλο! Παιδί έκανα, εγώ είμαι μηνάκα! Κάτε τώρα να τις φας! Να δούμε, θα ξανακαπνίσεις! Μανούλα, γλυκιά, μανούλα, μη. Δεν μπορώ να το κάνω! Είναι αντίθετο με τις αντιλήψεις μου!
αγαπάω πολύ, Μανούλα. Γιατί, παιδί μου, γιατί, αγόρι μου. Γιατί, Μανούλα, τι έκανα, δεν ήμουν φρόνιμος σήμερα. Φρόνιμος, τότε εμένα ήταν απολάγει μου από ότι κάπνισες. Σεριόζα, πες μου την αλήθεια, καπνίζεις. Η αλήθεια είναι ότι... Είναι ότι... Είναι ότι... Είναι ότι... Είναι ότι το έκανα ένα τσιγαράκι. Α, έκανες ένα τσιγαράκι. Τότε γιατί το πουλάκι μου ότι έκανες 2 τσιγαράκια. Πολύ μαρτυριά ήταν αυτό το πουλάκι. Σεριόζα, θέλω να με κοιτάξεις τα μάτια και να πεις όλη την αλήθεια. Θα την αντέξω. Πες μου πόσα καπνίζεις. 2, 3, 4, πόσα. Όχι, όχι, Μανούλα. 2 τσιγάρα έκανα όλα καλά. Ένα θες και ένα σήμερα μετά το πάει. Αλήθεια λέω. Πάλι καλά. Δεν είναι εξαρτημένο. Σεριόζα, δεν σ' αναγνωρίζω. Μέχρι χθες ήταν ένα καλό παιδάκι. Και σήμερα έχω ένα κακό παιδάκι. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Το δικό μου παιδί ένα απόφασμα. Ένα κατακάθι. Θα το πάρω αλλιώς. Πρώτα απ' όλα με πέντε και αποβείς τα πατά με το γραφείο μου. Δεν σου έχω μάθει πως θα παίρνεις ένα ξένο πράγμα, είσαι κακός άνθρωπος. Ένας κοινός κλέφτης. Εμένα με βλέπεις να παίρνω τα πράγματά σου. Και δεν τα παίρνω και αυτά τα πράγματα δεν είναι δικά μου. Πάτα, μα αν τα θες πάτα. Δικά μου είναι, αλλά αν τα θες πάτα. Στράβωσε το επιχείρημα. Αν ήταν μαθητής μου τώρα, θα τον είχα αποβάλει από το σχολείο και θα τον είχα στείλει σπίτι του. Τώρα τι να κάνω, να τον αποβάλω από το σπίτι και να τον στείλω σπίτι. Έχω μπερδευτεί. Μαμά το μαθαίνεις τώρα που με είδα. Σεριόζα, μην αλλάσκουμε, να μιλάμε σοβαρά τώρα. Θα μπω στο θέμα τώρα. Σεριόζα, ξέρεις πως το να καπνίσει είναι πολύ κακό. Τότε, Μανούλα, γιατί εσύ καπνίζεις. Φοβόμουν αυτή την ερώτηση. Το ότι καπνίζω εγώ δεν σημαίνει πως πρέπει να καπνίσεις κι εσύ. Και εγώ ξέρω πως αυτό που κάνω είναι κακό. Καλά είναι από εκεί γυναίκες. Το ξέρεις πως γράψω σοβαρά την υγεία. Πως το πιο σοβαρό τόσο με την αποφυματίωση επειδή κάπνιζε. Και ότι αν δεν κάπνιζε θα ζούσε ακόμα. Ο μπαμπάς που δεν κάπνιζε, γιατί πέθανε. Είναι και τετραμένα το κόκκι μου, δεν του γλιστράσει εύκολα. Τι είπες? Αποφεύγει να μου απαντήσει, μου φαίνεται. Δεν αποφεύγω καθόλου. Μαμά, ο Δίας Αντόσα είχε ένα ποδήλατο. Τώρα που πέθανε, το ποδήλατο το η γυναίκα. Έτσι είναι. Υποθέτω, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας τώρα. Φαίνεται, ο θάνατος παίρνει μαζί του τους μπαμπάς και τους θείους. Τα ποδήλατα και τα παιδάκια θα πίνει πίσω. Καλέ, αυτό ούτε που μ' ακούει. Μαμά, είναι αλήθεια πως οι πεθαμένοι ζουνε κάπου στον ουρανό κοντά στα αστέρια. Κοίτα, ώρα που βρήκα το καπνιστή να έχει μεταφυσικές αγωνίες. Σεριόζα, το καλό που σου θέλω, δεν θα ξανακαπνίσεις. Μη μου φωνάζεις, Μανούλα, θα μου δημιουργήσει ψυχολογικό τάμα. Τελικά με αυτή την τακτική, χαίρι δεν βλέπω. Θα γίνω πιο αυστηρή. Είπατε, είναι κόφτα! Α, τώρα το θυμήθηκα. Σήμερα είδα τη δουλειά σας να φέρει μέσα από την κατσαρόλη. Είναι σωστό αυτό, Μανούλα. Νομίζω πως δεν έχει καλά να το πει και πρέπει να την εκπλήξει. Α, καλά, έχουμε ξεφύγει τελείως από το θέμα. Σεριόζα, ακούς τι σου λέω! Το κάνεις που απαγορεύεται! Δώσ' μου γρήγορα το λόγο της τιμής σου! Στο λόγο της τιμής μου. Τώρα θα μ' αφήσεις να πάω να παίξω. Άχρηστη μάνα είμαι. Μήπως να τον βύρω. Μήπως κάτι ήξερε η μάνα μου. Θα μ' αφήσεις, Μανούλα. Αχ, δεν μπορώ να τον δείρω. Μικρό μου, πρέπει να καταλάβεις πως είσαι μικρό παιδάκι. Και ότι αν καπνίζεις θα αρρωστήσεις. Θα βραχνιάσει η φωνούλα σου, θα κυτρινήσουν τα δοντάκια σου, τα δακτυλάκια σου. Και όταν γίνεις 20 χρονών θα έχεις μόνιμα τσιγαρόφυλλα και θα πεθάνεις. Μαμά, καστοκίζομαι. Δεν θα ξανακαπνίσω. Δεν θα πεθάνω και δεν θα σε αφήσω ποτέ μόνη σου. Σ' αγαπάω, Μανούλα. Κι εγώ σ' αγαπώ, καμάρι μου. Τώρα που τα βρήκαμε, να πιούμε μια βότκα.